Βαρδαλή. Εξαιρετικό τσίπημα για την Ακίντα. Η Ακίντα μπαίνει μες στην περιοχή. Την έχει στο δεξί. Θα σουτάρει. Γκολ. Καταπληκτικό γκολ από την Ακίντα. Και 2-0 για τον ΠΑΟΚ. Πολύ ωραία επίθεση με τη Βαρδαλή να τσιπάψω την μπάλα και την ΕΣΕ Ακίντα να εκτελεί και να κάνει το 2-0. Εδώ ο ΠΑΟΚ διευρύνει το σκορ και μάλλον και απλοποιεί και την κατάσταση. Γεμίζει η Ακίντα μες στην περιοχή, γυρίζει ωραία στο αριστερό, καταπληκτικό γκολ από την Ακίντα. 3-0 ο ΠΑΟΚ με δεύτερο προσωπικό γκολ από την ΕΣΕ Ακίντα. Μια εξαιρετική προσπάθεια και ένα εκπληκτικό τελείωμα με το αριστερό. 3-0 από την Ακίντα. Παίζει πολύ ωραία στην Δωραλή, η οποία παίζει στην Μίτκου, η οποία μπήκε, έπαιξε κάθετα και η Ακίντα θα μπει με την μπάλα στα δίχτυα. ΕΣΕ Ακίντα και 2-0 για τον ΠΑΟΚ Μόρις. Στο 54ο λεπτό. Ξαναπάρει την μπάλα η Μίτκου, ζυγίζει τις επιλογές της. Παίρνει ακόμα ένα κοντρόλ η Μίτκου για να βγάλει εκεί η μπάλα. Κατέληξε στην Ακίντα, η οποία θα κάνει το